Άγιο Πάσχα. Να συναντήσετε τον αναστημένο Χριστό όλοι σας και κυρίως να προετοιμαστείτε ώστε να κοινωνήσετε, να παραμείνετε τη βραδιά του Πάσχα όλοι στην Εκκλησία και να προετοιμαστείτε για να κοινωνήσετε. Γιατί αυτός είναι και ο σωστός εορτασμός της Αναστάσεως. Όχι να φεύγουμε το πρώτο Χριστός Ανέστη, αλλά να παραμένουμε, να λειτουργούμαστε και μετά να πηγαίνουμε στο σπίτι μας για να φάμε και να γιορτάσουμε. Να είστε όλοι καλά και πάντα ευλογημένοι από τον Θεό και από τον Άγιο Απόστολο. Σεβασμιότατε, σας ευχαριστούμε από τα βάθη της καρδιάς μας, γιατί μας δώσατε αυτή την ευκαιρία όπου η συγκίνηση πλεόνασε μέσα στην καρδιά μας και χαρά γιατί βλέπετε τούτο εδώ το εκκλησίασμα με πόση ευλάβεια ήρθε να προσπηδήσει την τίμια κάρα του Αποστόλου Θωμά, που ο ίδιος τα αγάλεται τώρα, γιατί η τίμια κάρα του βρίσκεται στο σπίτι του, στο ναό των αφιερωμένων στο όνομά του. Σας ευχαριστούμε ιδιαίτερα γιατί δεν ξεχάσατε αυτή την παράκλησή μας, η οποία υπήρχε προ πολλών ετών, και αν θυμόσαστε μας είπατε ότι την Κυριακή του Θωμά είναι δύσκολο να φύγει από την Πάτμο. Όμως δεν το ξεχάσατε και με την συνδρομή και των βαθμίων της Ρόδου, που τόσο ευλαβικά μαζί με το κοινό της Ρόδου υποδέχτηκαν προχθές την τίμια κάρα του Αποστόλου Θωμά. Και βεβαίως να θυμούμαστε ότι ο της Θείας Χάριτος πεπληρωμένος και Χριστού Απόστολος και υπηρέτης αληθής, εν μετανία εκράβγαζε, Κύριος υπάρχεις και Θεός μου. Αυτή την αναφώνηση μπορούμε να κάνουμε και εμείς, ώστε εξ απιστίας εις πίστην μεταφιούμενη. Η καλή απιστία του Θωμά είναι εκείνη που πιστοποίησε και στους άλλους Αποστόλους και τους βεβαίωσε ότι αυτό που είδα δεν ήταν πνεύμα, δεν ήταν φάντασμα, αλλά όπως είπε ο ίδιος ο Χριστός μας, έλα Θωμά να δεις ότι είμαι σάρκα και οστά. Και έτσι πιστοποιήθηκαν και οι άλλοι Απόστολοι, και ο Θωμάς είναι εκείνος που προέτρεψε, όπως ξέρετε, τους άλλους Αποστόλους να ακολουθήσουν το παράδειγμα του και να φτάσουν στα πέρατα της γης και να φτάσουν ακόμα και στον θάνατο, οδηγώντας τη διδασκαλία του διδασκάλου τους. Σας ευχαριστούμε και πάλι και ευχόμαστε ο Κύριος και Θεός μας να σας δίνει κουράγιο και δύναμη στο ηγουμενείο της Ιεράς Μονής Πάτμου και σε όλο τον κόσμο, και επισφραγίζοντας τα λέγαμε ότι ούτως ημίν έπρεπε αρχιερεύς. Σας ευχαριστούμε γιατί έχετε δώσει τόσες ευκαιρίες στο λαό της Ρόδου, ώστε να αναπτερωθεί το ηθικό του και να δυναμώσει η πίστη του στα δύσκολα χρόνια που περνάμε. Τα σέβη μας και τις ευχαριστίες μας. Είστε καλά και εγώ σας ευχαριστώ και να Καλό Πάσχα σας.